Καλώς ήρθες! Σήμερα θα κάνουμε ένα άνοιγμα για ένα νέο πρόσωπο. Ένα νέο πρόσωπο το οποίο μπορεί μόλις να έχει έρθει στη ζωή σου ή να έρχεται να είναι πολύ κοντά και να πλησιάζει σε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Λοιπόν, έχουμε 3 επιλογές κάτω, έχουμε 3 καρτούλες όπως βλέπεις, μπορείς να επιλέξεις. Έχουμε εδώ πέρα τη σελήνη, έχουμε εδώ τη λιβελούλα και το χέρι με το τρίτο μάτι που είναι η ενόραση. Θέλω να συγκεντρωθείς, να πάρεις το χρόνο σου, να μην βιαστείς και να επιλέξεις πραγματικά την κάρτα που νιώθεις διαισθητικά ότι αυτή είναι που κρύβει όλες τις πληροφορίες που θέλεις να μάθεις για το νέο άτομο το οποίο έρχεται στη ζωή σου. Μπορείς πάντα να κάνεις παύση στο βίντεο. Καμιά φορά μπορεί να μας τραβάνε παραπάνω από μία καρτούλες. Ενδεχομένως να υπάρχουν και κάποια μηνύματα σε κάποιο άλλο άνοιγμα πέρα από το κύριο άνοιγμά μας. Σε οποιαδήποτε περίπτωση θέλω να πάρεις το χρόνο σου, να κάνεις ακόμα και παύση το βίντεο και να επιλέξεις το άνοιγμα που θεωρείς ότι κάτι έχει να σου δώσει. Αυτό που θα δούμε είναι ποιος είναι αυτός που έρχεται, να δούμε λίγο τη γενική του ενέργεια, κάποια χαρακτηριστικά ας πούμε, πού τον συναντάς αυτό το άτομο, να δούμε λίγο κάποια στοιχεία για το μέρος το οποίο μπορεί να συναντήσεις το άτομο, να δούμε λίγο τη δυναμική και την εξέλιξη μεταξύ σας και φυσικά θα δούμε και κάποια ζώδια και στο τέλος λίγο μία συμβουλή που μπορεί να μας δώσουν οι κάρτες. Να μην τα πολυλογούμε λοιπόν, προχωράμε με την πρώτη μας την καρτούλα. Θα βάλω τις άλλες στην άκρη. Λοιπόν, θέλω λοιπόν να δω για το πρώτο μας το άνοιγμα αυτό. Όσοι επιλέξετε αυτή την καρτούλα, ποια είναι η ενέργεια αυτού του ατόμου, κάποια χαρακτηριστικά αυτού του ατόμου το οποίο έρχεται στη ζωή σου, είναι πολύ κοντά, πλησιάζει, μπορεί να το έχεις και ήδη γνωρίσει αυτό το άτομο. Λοιπόν, εδώ βγήκαν πολύ γρήγορα τα φύλλα και επειδή τα εμπιστεύομαι πάντα αυτά που θέλουν να βγουν και να ξεπεταχτούν, πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Εδώ πέρα έχουμε τώρα αρκετές πληροφορίες. Βλέπουμε λοιπόν αυτό το άτομο. Καταρχάς έχω και τον αυτοκράτορα. Είπαμε ότι μπορεί να είναι γυναίκα ή άντρας. Έχουμε συζητήσει για το φύλο. Εγώ ωστόσο βλέπω εδώ ότι υπάρχει ένα έντονο αρσενικό vibe που μπορεί σε μια γυναίκα να μεταφραστεί στο ότι είναι μια γυναίκα που έχει ηγετικό ρόλο, θέλει να έχει τον έλεγχο, να έχει κάποιους κανόνες, κάποια όρια, αντίστοιχα και ο άντρας. Βλέπω δηλαδή ένα άτομο το οποίο έχει μια πολύ έντονη παρουσία γενικότερα. Δεν περνάει απαρατήρητο αυτό το άτομο. Είναι δυναμικό, θα πω ότι βγαίνει πολύ έντονο αυτό το στοιχείο και από την άλλη πλευρά όμως είναι και έντονα συναισθηματικό. Είναι ένα άτομο το οποίο έχει βαθιά μέσα του την ανάγκη για αγάπη, για τρυφερότητα, για συμβίωση, για μοίρασμα του συναισθήματος. Μου το βγάζει πάρα πολύ έντονο αυτό. Και από την άλλη πλευρά έχει και 2 έντονα χαρακτηριστικά τα οποία μπορεί να φαίνονται λίγο αντίθετα μεταξύ τους. Από τη μία δείχνει ότι υπάρχει δυναμισμός, μπορεί να σου δείξει έντονα το ενδιαφέρον του, να κινηθεί γρήγορα, να κινηθεί με παρορμητισμό, να κινηθεί με μια σπίθα, να κινηθεί με έναν δυναμισμό, να μπει δηλαδή να εισβάλλει στη ζωή σου, στο χώρο σου, στον τρόπο που γνωρίζεστε, να καταλάβεις ότι αυτό το άτομο όντως ενδιαφέρεται για σένα. Από την άλλη πλευρά όμως έχει και ένα χαρακτήρα που προσπαθεί λίγο να κρατήσει κάποια όρια, ενδεχομένως στην αρχή λίγο να σε παρατηρεί, να προσπαθεί να καταλάβει τι χαρακτήρας είσαι, τι είναι αυτά που σου αρέσουν, τι θέλεις. Δηλαδή βλέπω και ένα άτομο το οποίο είναι και σκεπτόμενο από την άλλη πλευρά, πέρα από το συναίσθημα και από το γεγονός ότι μπορεί να δείχνει ότι έχει αυτοέλεγχο. Και βλέπω επίσης ότι είναι και ένα άτομο το οποίο έχει πληγωθεί στο παρελθόν. Βλέπω δηλαδή ότι δεν ανοίγεται αμέσως, παρατηρεί, περιμένει, ενδεχομένως να έχει ζήσει και κάποιες απογοητεύσεις στο παρελθόν,
στην ερωτική του ζωή να μην πήγαιναν κάποια πράγματα πολύ καλά και αυτό λίγο να τον κρατάει, την κρατάει σε μία απόσταση, κάτι το οποίο όμως θα βοηθήσει την αρχή της κατάστασης και της σχέσης, γιατί είναι καλό να παίρνουμε κι εμείς λίγο τις αποστάσεις μας και το χρόνο μας και να βλέπουμε και να παρατηρούμε και το άλλο το άτομο τι θέλει ακριβώς, τι ψάχνει από μια σχέση. Έχω ένα μπέρδαμα λίγο εσωτερικό σε αυτό το άτομο, δηλαδή δεν θα κάνει εύκολα την επόμενη κίνηση αν δεν βεβαιωθεί για κάποια πράγματα. Οπότε είναι ένα άτομο το οποίο σίγουρα θέλει χρόνο. Αυτό θα πω. Δεν θα καταλάβεις ίσως και εξ αρχής, ενώ μπορεί να σου δείξει με κάποια κίνηση, κάποιο βλέμμα, κάποια πρόταση, κάποια φράση, ξέρεις τώρα, να το καταλάβεις ότι υπάρχει ένα αλφα ενδιαφέρον, αλλά δεν θα κινηθεί μετά άμεσα. Οπότε θα σου δώσω και εσένα χρόνο να καταλάβεις τι είναι αυτό που πραγματικά και εκείνο το άτομο θέλει και τι θέλεις και εσύ. Λοιπόν, πάμε τώρα στο δεύτερο το κομμάτι, να δούμε λίγο το χώρο. Θα με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Ας τα μαζέψω καλύτερα, να έχω καθαρό deck κάτω. Θέλω να δω λίγο το χώρο στον οποίο μπορεί να βρεθείτε, την περίσταση, το πλαίσιο γενικότερα, κάπως αν μπορεί να μου δώσει η ταρό, που ενδεχομένως συναντιέστε, πώς γνωρίζεστε, πώς έρχεστε πιο κοντά. Θέλω να δω λίγο το ότι βγαίνουν τόσα πολλά χαρτιά. Πραγματικά. Καλό φυσικά είναι αυτό, γιατί σημαίνει ότι έχουμε έντονη ενέργεια. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε ένα πλαίσιο τώρα. Η γνωριμία λοιπόν. Θα σου πω. Καταρχάς έχω τον άσο μπαστούνι, οπότε μου δείχνει ότι θα γίνει άμεσα από τη στιγμή που θα συναντηθείτε, που θα έρθετε σε επαφή, που θα γνωριστείτε, θα ανταλλάξετε ενδεχομένως ονόματα. Γρήγορα θα φανεί ότι υπάρχει μια σπίθα μεταξύ σας. Δηλαδή αυτή η έλξη θα είναι ορατή και από τους δύο. Θα το καταλάβει ο ένας για τον άλλον ότι μου άρεσε, του άρεσα, της αρέσω, του αρέσω. Αυτό, νιώθω αυτό το πράγμα ότι υπάρχει έντονο. Το περιβάλλον τώρα, το βλέπω, θα σου πω τώρα, εδώ πέρα έχω δύο καταστάσεις, γιατί είπαμε είναι γενικό το άνοιγμα, οπότε μπορεί να έχω εναλλακτικές. Προφανώς είναι λίγο δύσκολο όλοι ή όλες να έχετε ακριβώς το ίδιο context. Λοιπόν, αρχικά θα μπορούσε να είναι ένα πολύ γνώριμο οικογενειακό περιβάλλον, θα μπορούσε να είναι μέσω κοινών φίλων, μέσω γνωστών, μέσω ενός ευρύτερου κοινωνικού κύκλου, ακόμα και μέσα από κάποιο οικογενειακό κύκλο ή της γειτονιάς. Μπορεί να μου δείχνει τη γειτονιά, μπορεί να μου δείχνει ένα γνώριμο περιβάλλον, γνώριμα άτομα. Δεν μου βγάζει το στοιχείο το ότι βγαίνω, για παράδειγμα, να σου πω τώρα έτσι λίγο πιο απλά, σε ένα εστιατόριο, σε ένα μπαράκι, πίνω ένα ποτό και τον βλέπω και την συναντάω. Μου δείχνει κάτι διαφορετικό. Μπορεί να είναι μια οικογενειακή μάζοξη, μια φιλική μάζοξη, να είναι μια συνάντηση σε ένα σπίτι, σε μια αυλή, σε ένα πάρκο. Όλοι μαζί που είστε κάπως. Καταλαβαίνεις, μου το βγάζει αυτό το στοιχείο. Από την άλλη πλευρά όμως μου βγάζει και το επαγγελματικό κομμάτι. Δηλαδή για κάποιες μπορεί να είναι και ένας επαγγελματικός χώρος, μπορεί να είναι ένα ευρύτερο περιβάλλον που θα βρεθείς για μια δουλειά, για μια συμφωνία, για μια συζήτηση, για κάτι που μπορεί να εμπλέκεται και το οικονομικό κομμάτι, να είναι μια δουλειά δική σου, να είναι μια δουλειά τρίτου και κάπως σε αυτό το πλαίσιο να βρεθείτε. Λοιπόν, έντονη έλξη, θα το ξαναπώ, και η αυτοκράτηρα μου βγάζει πάρα πολύ αυτή την έλξη. Μου βγάζει πολύ έντονη και τη θηλυκή ενέργεια, όπως το προηγούμενο ρίξιμο μου βγάλε πολύ έντονη την αρσενική την ενέργεια. Οπότε εδώ βλέπω ότι με κάποιο τρόπο αλληλοσυμπληρώνεστε. Ο μάγος μου δείχνει λίγο ότι είναι και κάτι που μου ενισχύει την κίνηση, μου ενισχύει την πρωτοβουλία για να έρθει κάποιος και να μιλήσει. Δηλαδή μου βγάζει αυτό το ότι θέλω να του μιλήσω, θέλω να πάω κοντά της, θέλω να τον πλησιάσω και εντός εισαγωγικών να κάνω τα μαγικά μου, ας πούμε, για να τον εντυπωσιάσω. Οπότε έχω και αυτό το στοιχείο, έτσι λίγο, πως κορδωνόμαστε λίγο και σε τα παγόνια, για να δείξουμε ότι εγώ αυτό. Όμορφο όμως, είναι πάρα πολύ όμορφο, είναι γλυκό, μου αρέσει, έχει όρια. Από την άλλη την πλευρά βλέπω ότι υπάρχει άγχος και υπερανάλυση.
παράλληλα με αυτό που συμβαίνει, κατάλαβες. Δηλαδή, είτε γιατί μπορεί ο χώρος στον οποίο θα βρεθείς, με κάποιο τρόπο κάτι να σε έχει αγχώσει ήδη, η περίσταση να είναι λίγο περίεργη, να μην είναι πάρα πολύ χαλαρή, ή όταν συμβαίνει αυτή η γνωριμία, αυτή η επαφή, ενώ υπάρχει αυτή η φυσική έλξη και αυτή η ανάγκη για άμεση επικοινωνία και επαφή και να μιλήσω, να πάω κοντά, να δω ποια είναι, υπάρχει και ένα κομμάτι πίσω στο μυαλό σου και στο μυαλό του άλλου ατόμου, λίγο υπερανάλυση, σκέψη, άγχος. Τώρα θεωρώ ότι μπορεί να είναι και μία φάση, να μου δείχνει και μία φάση που να μην είσαι εσύ ή το άλλο το άτομο σε μια πολύ χαλαρή κατάσταση. Μπορεί δηλαδή να περνάς και σε μια φάση, μια περίοδο άγχους, να έχεις κάποιες έντονες έγνοιες, να μου βγάζει λίγο δηλαδή και το χρονικό κάπως χαρακτήρα της συνάντησης πέρα από τον τόπο. Αυτό θα πω και θα το μαζέψω, γιατί νομίζω ότι ήταν αναλυτικό, ήταν κατατοπιστικό και θα πάω να δω λίγο τη δυναμική μεταξύ σας. Πάμε δηλαδή να μπούμε λίγο στην ουσία, να δούμε ποια είναι η δυναμική μεταξύ σας, πώς ενδεχομένως προχωράει, πώς εξελίσσεται. Πάμε λίγο να το δούμε. Γιατί μέχρι στιγμής μου βγάζει μια πολύ ωραία ροή, μου βγάζει μια πολύ ωραία ενέργεια. Πάμε να δούμε τώρα ποια είναι η δυναμική μεταξύ σας. Γιατί πολύ καλό η γνωριμία, αλλά δεν μετράει πάντα μόνο η πρώτη εντύπωση, προφανώς. Θα ήθελα να δω και πώς θα προχωρήσει μεταξύ σας, πώς θα εξελιχθεί, ποια είναι η δυναμική. Ωραία. Μου βγήκανε γρήγορα τα φύλλα και μπορώ να πω ότι έχουμε μία εικόνα. Και θα ρίξω και συμπληρωματικά, γιατί εδώ μου δείχνει μία πορεία, μία πολύ ωραία πορεία, αλλά θέλω να δω λίγο με άλλη τράπουλα την εξέλιξη. Να δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα την εξέλιξη. Μου αρέσει πάρα πολύ ο ρυθμός αυτής της γνωριμίας. Μου αρέσει πάρα πολύ ο ρυθμός αυτής της γνωριμίας. Να σου πω την αλήθεια. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα σου πω τώρα πώς πάει. Ξεκινάμε. Εδώ βλέπω δύο κάπως διαφορετικές ενέργειες. Αλληλοσυμπληρώνονται, μου αρέσει. Απλά να σου πω ότι το ένα το άτομο, προφανώς είσαι εσύ και το άλλο το άτομο είναι ο άλλος. Βλέπω από τη μία πλευρά ότι έχω μία ενέργεια η οποία είναι γειωμένη, προσγειωμένη, με όριο, με περιορισμούς, με σκέψη, με διαχείριση, με υπερανάλυση. Και από την άλλη πλευρά βλέπω και μία ενέργεια η οποία είναι πιο παρορμητική, πιο έντονη, πιο ζωντανή, πιο καθαρή, πιο άμεση. Ωραία. Οπότε αντιλαμβάνομαι ότι αυτή θα είναι κάπως η ροή μεταξύ σας. Γρήγορα βλέπω το ότι γίνεται επικοινωνία και η επαφή και αυτό τον επικοινωνηθεί μεταξύ σας έντονα, ότι ξέρεις κάτι, θέλω να σε γνωρίσω παραπάνω, θέλω να βγούμε, θέλω αυτό. Βλέπω επίσης ότι υπάρχουν έξοδοι αρκετές, βλέπω ότι θα βγείτε, βλέπω ότι θα διασκεδάσετε, βλέπω ότι υπάρχει χαλαρός χρόνος μεταξύ σας, που θα διασκεδάσετε, που θα βγείτε, που θα γνωριστείτε, θα βρεθείτε και με άλλα άτομα. Υπάρχει αυτό το στοιχείο μεταξύ σας, μου αρέσει πάρα πολύ. Υπάρχει η εγκράτεια όμως και η εγκράτεια υπάρχει για το λόγο το ότι υπάρχουν φόβοι, υπάρχουν ανασφάλειες, υπάρχουν θέματα που προφανώς είναι κατάλοιπα από κάποιες άλλες προηγούμενες εμπειρίες και εκεί που ξεκινάει, εκεί κάπως λίγο σταματάει και κάπως το σκεφτόμαστε λίγο παραπάνω. Βλέπω το ότι δεν γίνεται κάτι βιαστικά. Ωραία. Δεν υπάρχει αυτή η εξέλιξη που γίνεται γρήγορα, που είναι σαν το ποτάμι που τρέχει. Υπάρχει διάθεση για γνωριμία και για να περάσετε όμορφα και για να γνωρίσετε το ένας τον άλλον.
Αλλά θέλει ισορροπία και χρόνο για να γνωριστείτε, για να δέσει που λένε. Βλέπω δηλαδή ότι υπάρχουν κάποια πράγματα από το παρελθόν που με κάποιο τρόπο λίγο κρατάν πίσω. Αλλά θα υπάρχει ταυτόχρονα και αυτή η αίσθηση της οικειότητας μεταξύ σας. Που μου δείχνει και μια συμβατότητα χαρακτήρων, μου δείχνει και έναν ίσως κοινό τρόπο που επικοινωνείτε, που βγαίνετε, που μιλάτε. Μου αρέσει αυτό το στοιχείο γιατί δείχνει ότι μπορείτε να εμπιστευτείτε ο ένας τον άλλον, αλλά θέλετε χρόνο. Και το βλέπω αυτό και στα χαρτιά που βγήκαν για την εξέλιξη. Υπάρχει έντονη επιθυμία για σταθερότητα. Ωραία, είναι πολύ έντονο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, υπάρχει μια κίνηση, γίνεται κάτι έντονο και μετά ξανατραβιέται. Εδώ δηλαδή έχω δύο κάπως αντίθετες θα πω ενέργειες. Μπορεί το άτομο αυτό να κάνει μια έντονη κίνηση και κάπως μετά λίγο να το σκεφτεί και να απομονωθεί και να το διαχειριστεί ξανά με το μυαλό του. Και μετά να κάνει μια έντονη κίνηση ξανά, τύπου μου λείπει, θέλω να τον την δω, έλα να στείλω ένα μήνυμα, έλα να βρεθούμε. Κάτι τέτοιο βλέπω δηλαδή, είναι λίγο, δεν θα πω του ύψους και του βάθους, απλά θα πω ότι θέλει χρόνο. Θέλει χρόνο και δεν υπάρχει σταθερός ρυθμός. Σαν να μεσολαβούν σκέψεις, γεγονότα, να υπάρχουν άλλα θέματα και να υπάρχει παράλληλα να τρέχει και αυτή η μεταξύ σας γνωριμία και επαφή. Σκεφτόμαστε λίγο παραπάνω έτσι μόνοι μας, θέλουμε και να επικοινωνήσουμε. Υπάρχει και λίγο μια απόσταση, μπορεί να αποτραβιόμαστε, αλλά ξανά να βρεθούμε. Έτσι θα κινηθεί. Εγώ κάπως έτσι το αντιλαμβάνομαι, οπότε δεν είναι μια σχέση η οποία θα εξελιχθεί πολύ γρήγορα και με έντονους ρυθμούς. Να το θέσω κάπως έτσι. Λοιπόν, τι θέλω τώρα να δω επόμενο, νομίζω με έχει καλύψει έτσι λίγο αυτό. Το πώς θα κινηθεί η σχέση μεταξύ σας. Ενδεχομένως να δούμε κάποια εμπόδια. Θα το βάλω τώρα αυτό στο section γιατί θέλω να δω ενδεχομένως ποια είναι τα εμπόδια, ποιες είναι οι καταστάσεις, ποια είναι τα γεγονότα που ενδεχομένως καθυστερούν ή βάζουν σε σκέψεις και δεν βοηθούν στο να εξελιχθεί πιο γρήγορα η κατάσταση. Θα το θέσουμε κάπως έτσι. Μάλιστα. Οκ. Ναι. Εντάξει, το καταλαβαίνω, το αντιλαμβάνομαι. Έχει να κάνει καθαρά με το παρελθόν. Έχει να κάνει με το παρελθόν. Δηλαδή, μπορεί αυτό το άτομο να έχει βγει και από μία σχέση που δεν την κάλυπτε συναισθηματικά. Και να είναι κάτι το οποίο να το έχει μέσα στην ψυχούλα του ακόμα και να προσπαθεί να το διαχειριστεί. Και φυσικά να υπάρχει αυτή η ανάγκη για επικοινωνία μαζί σου, δηλαδή να σε γνώρισε και να θέλει να κάνει κάτι παραπάνω, αλλά αυτή η εμπειρία και αυτή η πικρία και απογοήτευση που μπορεί να έχει από το παρελθόν και μπορεί να είναι και κάτι πρόσφατο ενδεχομένως, να είναι ένας πρόσφατος χωρισμός, να έκανε αυτό το άτομο λίγο να σκεφτεί παραπάνω τις επιλογές του. Μπορεί δηλαδή να μην είναι στην αρχή μιας επαφής, μιας γνωριμίας, σωστά. Μπορεί να υπάρχουν και κάποια άλλα άτομα, κάποιο φλερτ προς άλλη πλευρά. Δεν θα σου πω, να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένα. Θέλω λίγο να τα συζητάμε αυτά, γιατί δεν θέλω ούτε εντυπώσεις, ούτε να υπάρχουν, κάποια υπονοούμενα και ούτε να στοχοποιήσουμε κάτι. Είναι γενικές ενέργειες αυτές που διαβάζουμε και προφανώς προσπαθούμε λίγο τις έννοιες να τις έχουμε σε ένα ευρύτερο πλαίσιο. Δεν θα σου πω ότι υπάρχει άλλο άτομο, δεν θα σου πω ότι υπάρχει κάτι παράλληλο, δεν θα σου πω ότι θέλει να σε κοροϊδέψει αυτό το άτομο. Απλά θα σου πω ότι βλέπω ένα άτομο το οποίο έχει βγει από μια κατάσταση που τον πλήγωσε, ωραία, που υπήρχαν συναισθήματα και αυτό το άτομο έφυγε με πικρία και πόνο και απογοήτευση και προσπαθεί να δει τις επιλογές που έχει. Όταν είμαστε ελεύθεροι, είναι πάρα πολύ
φυσιολογικό να βγαίνουμε, να κάνουμε παρέες, να μην είμαστε ότι πάω εγώ τώρα να βρω κάποιον. Εντάξει, τελείωσε, εγώ τώρα πάω για σχέση. Δεν είναι αυτό το κλίμα που αισθάνομαι, δεν είναι αυτή η ατμόσφαιρα. Είναι η ατμόσφαιρα ενός ατόμου, το οποίο έχει κάποιους περιορισμούς, προσπαθεί να δει γύρω του ενδεχομένως τι ενέργειες υπάρχουν, τι άτομα υπάρχουν και να κάνει γνωριμίες. Ωραία. Του της κοινής του ενδιαφέρον υπάρχει αυτό το να βρεθούμε, να μιλήσουμε, να τον γνωρίσω, να τη γνωρίσω, να κάνουμε ένα ραντεβού, να καταλαβαίνεις, υπάρχει. Από την άλλη πλευρά όμως υπάρχει και αυτό το ότι δεν θέλω ακόμα να δεσμευτώ. Δεν θέλω ακόμα να πω ότι πάμε να κάνουμε μία σχέση. Ωραία. Άρα είναι πρώιμο το στάδιο, υπάρχει έλξη μεταξύ σας, είπαμε και για το περιβάλλον και για αυτά. Το θέμα είναι το ότι θα δώσετε χρόνο ένας τον άλλον για να γνωριστείτε και για να καταλάβετε και ο καθένας από εσάς τι είναι αυτό που θέλει να έχει στη ζωή του. Τι είναι αυτό που ψάχνει αυτή τη στιγμή. Μπορεί και εσύ από την πλευρά σου να έχεις αυτό το πράγμα μέσα σου και να φαίνεσαι και εσύ λίγο πιο κλειστός, πιο κλειστή, πιο συναισθαλμένος, συναισθαλμένη. Να μην είσαι έτοιμος πολύ να δοθείς σε μια νέα σχέση και αυτό, ξέρεις, το εισπράττει και το άλλο το άτομο. Οπότε εγώ θα σου πω ότι είναι μια γνωριμία η οποία θα εξελιχθεί αργά, μπορεί να μην έχει πάρα πολύ σταθερό ρυθμό, να είναι λίγο μία ζέστη, μία κρύο, χωρίς όμως να υπάρχει κάτι πονηρό και δόλιο από πίσω, θα δώσεις χρόνο. Πολύ απλό. Πάμε να δούμε τα ζωδιάκια. Λοιπόν, έχω Σκορπιό, έχω Παρθένο, ο Κρόνος μου εδώ μου δείχνει τον εγώ καιρό ή και μου δείχνει και αυτό, ακριβώς αυτό, την αργή πρόοδο. Έχω τον Ήλιο, θα χαρείς, μου το βγάζει και το τριακούπ αυτό, θα σου φέρει χαρά, ωραία, δεν θα σου φέρει μιζέρια και σκέψεις και θα υπάρχει χαρά. Όταν θα βρίσκεσαι με αυτό το άτομο θα περνάς όμορφα. Μπορεί να μου βγάζει και το ζώδιο του Λέοντα. Έχω και τον Κρυό εδώ πέρα, έχω και τον Καρκίνο, δεν ξέρω αν θα μου βγει ακόμα ένα. Και τον Ιχθύ, οπότε τα κρατάμε και αυτά τα ζώδια. Και πάμε λίγο έτσι να δούμε στο τέλος κάποιες καρτούλες που μπορεί να είναι έτσι λίγο συμβουλές για να κλείσουμε ωραία αυτό το πρώτο άνοιγμα. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ βλέπω ότι πραγματικά θέλει ο ένας να γνωρίσει τον άλλον. Υπάρχει αυτή η έλξη, τραβάτε ο ένας τον άλλον, οι χαρακτήρες σας τα πω μπορεί να είναι και λίγο συμπληρωματικοί σε κάποια πράγματα. Σίγουρα πρέπει να υπάρχει το θάρρος το να ανοιχτείτε. Και αυτό θεωρώ ότι είναι ένα θέμα που έχουμε πάρα πολλοί άνθρωποι. Μπορεί να κάνεις εύκολα μια γνωριμία, το θέμα είναι πώς προχωράς μετά. Και πρέπει να κάνεις κάποιες επιλογές στη ζωή σου, προφανώς. Μου βγαίνει η επιλογή και μου κολλάει και με το προηγούμενο χαρτί, ότι θα αφήσεις το άλλο άτομο να σε επιλέξει από τη στιγμή που και εσύ θέλεις. Δεν θα είσαι η δεύτερη, τρίτη, τέταρτη επιλογή. Όταν θα καταλάβει αυτό το άτομο ότι θέλει να είναι με σένα και θέλει να επενδύσει παραπάνω, τότε θα εκτιμήσει πραγματικά τα στοιχεία που έχεις και θα δώσει χρόνο περισσότερο σε αυτή τη σχέση. Υπάρχει προοπτική για να ανθίσει το συναίσθημα μεταξύ σας και για να αισθάνεται αυτό το άτομο την ανάγκη το να επιμείνει μαζί σου συγκεκριμένα και να πει ότι θέλω εγώ να είμαι με αυτό το άτομο. Και όταν θα βρεθεί και αυτή η ισορροπία, γιατί βλέπω ότι υπάρχουν και άλλα πράγματα συναισθηματικά και σκέψεις και άγχη και προηγούμενα θέματα, τότε θα υπάρχει και το γόνιμο έδαφος για να μπορείτε να έχετε μία σχέση. Οπότε, υπομονή, εγκράτεια, άσε το χρόνο να σου δείξει το τι πραγματικά και το άλλο άτομο θέλει και τι θέλεις εσύ. Είναι μία νέα γνωριμία. Προφανώς δεν θα αποκαλύψει ο καθένας όλα του τα χαρτιά. Αυτό που θέλω να σου πω είναι να κρατήσεις από αυτό το άνοιγμα ό,τι αντυχεί μέσα στην ψυχούλα σου. Εύχομαι πραγματικά να σε βοήθησε και εμείς θα τα πούμε
σε ένα επόμενο βίντεο. Πάμε λοιπόν για αυτή την καρτούλα που έχουμε τη λιβελούλα, να δούμε λίγο την ενέργεια του ατόμου. Ποιος είναι αυτός που έρχεται, ποια. Για να δούμε λίγο την ενέργεια αυτού του ατόμου. Ωραία. Μου βγαίνει διαφορετική, αρκετά διαφορετική ενέργεια από το προηγούμενο που μιλήσαμε, οπότε αντιλαμβάνομαι ότι θα καταλάβεις γρήγορα αν νιώσεις κάποια σύνδεση με αυτό, κατάλαβες. Ξέρεις, καμιά φορά όταν είναι να έρθει κάτι στη ζωή μας, κάτι αισθανόμαστε λίγο πιο πριν. Είναι δονήσεις, είναι ενέργεια, είναι όνειρα, είναι μια διαίσθηση, είναι κάτι και όταν παίρνουμε κάποιες πληροφορίες που αφορούν στο μέλλον, σαν να αισθανόμαστε, ακούγοντάς τις, ότι ταυτιζόμαστε, ναι, ότι αυτό πρέπει να είναι. Οπότε αισθάνομαι ότι και επειδή έχει έντονη ενέργεια και αυτό το άνοιγμα, θεωρώ ότι θα μιλήσει μέσα σου με κάποιο τρόπο. Αυτό το άτομο λοιπόν, εδώ θα σου πω ότι η ενέργειά του είναι πιο εσωστρεφής, είναι πιο μαζεμένη, ακόμα και αν δείχνει κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, όταν θα το συναντήσεις αυτό το άτομο, ή αν τώρα μόλις το έχεις συναντήσει και το γνωρίζεις, θα δεις ότι από τη μία έχει μία πλευρά που είναι πιο έντονη κοινωνική, μπορεί να γελάει, να μιλάει με πολύ κόσμο, να δείχνει ότι υπάρχει εξωστρέφεια. Και από την άλλη πλευρά, να καταλαβαίνεις ότι αυτό το άτομο με κάποιο τρόπο εσωτερικεύει τα συναισθήματά του, τις σκέψεις του, σαν να δείχνει κάτι το οποίο δεν είναι ακριβώς αυτό που είναι και να προσπαθεί να κρύψει πραγματικά το τι υπάρχει μέσα του. Γιατί μέσα του εγώ βλέπω εδώ πέρα ότι υπάρχει μια έντονη σύγκρουση, υπάρχει διαμάχη στο μυαλό του, υπάρχουν πολλά θέματα τα οποία σκέφτεται, υπάρχουν πράγματα τα οποία προσπαθεί κάπως να τα ισορροπήσει μέσα στο μυαλό του, μπορεί να έχει κάποιες υποχρεώσεις, κάποιες ευθύνες, να έχει πράγματα τα οποία πρέπει να τα διαχειριστεί και δεν θέλει να τα βγάζει προς τα έξω. Με αυτόν τον τρόπο όμως, σαν να μην βγάζει ακριβώς το ποιος είναι, να μην θέλει να αποκαλύψει γρήγορα τον εαυτό του και να έχει μέσα του λίγο και αμφιβολίες, ανασφάλειες, φοβίες, μπορεί να έχει να κάνει με το παρελθόν. Σαν άτομο το βλέπω ότι είναι παραδοσιακό, δηλαδή μπορεί να έχει κάποιες συγκεκριμένες αρχές, να του αρέσει πάρα πολύ η οικογένεια του, της αρέσει πολύ η οικογένεια, ένα άτομο που είναι της οικογένειας και αγαπάει πολύ τα δικά του άτομα και είναι δοτικό, και ενώ έχει μια πολύ χαλαρή πλευρά που μου δείχνει ότι κοινωνικοποιείται, βγαίνει, μιλάει, σου δείχνει κάτι πιο έντονο και φωτεινό και ζωντανό, από την άλλη την πλευρά βλέπω ότι έχει και κάτι πιο δομημένο, πιο αυστηρό. Δεν θα πω ότι είναι επιφανειακός άνθρωπος, δεν θα σου το πω αυτό το πράγμα προφανώς, αλλά υπάρχουν καταστάσεις και συναισθήματα με τα οποία παλεύει μέσα του και δεν θέλει να βγάζει το ευαίσθητο κομμάτι του. Μου δείχνει εδώ και σαν λίγο να μπερδεύεται, θα σου πω ότι δεν θα καταλάβεις ακριβώς. Δεν θα καταλάβεις ότι αυτό το άτομο σε θέλει, δεν θα καταλάβεις ότι αυτό το άτομο ενδιαφέρεται γρήγορα. Δεν θα το αντιληφθείς πολύ γρήγορα, γιατί βλέπω ότι είναι και ένα άτομο το οποίο έχει πληγωθεί βαθιά όμως. Εδώ βλέπω και το αίσθημα της προδοσίας, βλέπω το αίσθημα του έντονου ψυχικού πόνου. Μπορεί να περνάει μια φάση την οποία προσπαθεί και αυτός κάπως, εδώ έχω το 2 το πεντάκτηνο, να τη διαχειριστεί και να προσπαθεί να βρει λίγο την ισορροπία και την αρμονία μέσα του. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα φυσικά να μην είναι πολύ ξεκάθαρος στις κινήσεις του, στον τρόπο επικοινωνίας του. Θα σου πω το ότι την συναντάς σε μία φάση περίεργη, να το θέσουμε έτσι. Σε μία φάση που δεν είναι χαλαρός, θα μου πεις τώρα ποιος είναι χαλαρός. Εντάξει, δεν είναι, όταν θα το συναντήσεις αυτό το άτομο, δεν θα είναι σε φάση που καταλαβαίνεις ότι είναι έτοιμο αυτό το άτομο για να κάνει μια νέα γνωριμία και να ανοιχτεί και να επενδύσει και να προχωρήσει. Είναι λίγο διαφορετική η κατάσταση. Θα τα μαζέψω, είπαμε λίγο, θέλω να έχω καθαρό το deck εδώ, για να δω πού συναντάς αυτό το άτομο. Ποιο είναι το ευρύτερο πλαίσιο, πώς θα την γνωρίσεις.
Πάλι αυτό μου βγήκε και άλλη φορά. Αλλά είπαμε τώρα εδώ, μπορεί να υπάρχουν διάφορες ενέργειες, προφανώς. Επομένως, αντιλαμβάνομαι ότι θα έχουμε και πολλές αναγνώσεις. Εντάξει, οκ. Νομίζω. Ας μην έχω κάτι άλλο. Πολύ, εντάξει, αυτό είναι έντονο εδώ, αυτό εδώ πέρα μου βγάζει ίδιο μοτίβο και εδώ κάτι διαφορετικό. Έχω λοιπόν έντονο το στοιχείο της οικειότητας και του γνώριμου περιβάλλοντος. Δηλαδή, μπορεί να γνωριστείτε μέσα από ένα περιβάλλον το οποίο έχει ακριβώς αυτή την αίσθηση. Μπορεί να είναι οικογενειακό περιβάλλον, ευρύτερο κοινωνικό, φιλικό, γνωστούς, μέσα από γνωστούς, μέσα από τη γειτονιά. Μπορεί επίσης να κινείστε και σε κύκλους και σε περιβάλλοντα που είναι οικία μεταξύ τους. Μπορεί να έχετε δηλαδή να έχετε το ίδιο επάγγελμα, για παράδειγμα. Οπότε να κινείστε σε χώρους που γνωρίζετε και οι δύο πάρα πολύ καλά. Μου βγάζει πάρα πολύ έντονο το στοιχείο της οικειότητας μεταξύ σας. Μου βγάζει σπουδές, να το πάμε και πιο απλά. Δεν είναι μόνο η δουλειά, μπορεί να έχετε να σπουδάζετε το παρόμοιο αντικείμενο. Να κάνετε ένα μεταπτυχιακό, κάποια σεμινάρια, μπορεί να είναι ένας χώρος, γιατί ο ιεροφάντης μου βγάζει και κάτι πιο θεσμικό, εκπαιδευτικό μέσα σε όλο αυτό. Μπορεί δηλαδή και μέσω αυτού του περιβάλλοντος κάπως να γνωριστείτε. Θα το αισθανθείς αυτό. Δηλαδή θα νιώσεις γρήγορα κάτι οικείο και ίσως γι' αυτό να έρθετε και κοντά και να έρθετε και κοντά μέσα από μια επικοινωνία που θα κάνετε. Μπορεί να βρεθείτε, να γνωριστείτε και να καταλήξετε να κάνετε μια συζήτηση η οποία έχει πολύ βάθος. Και δεν έχει να κάνει με ερωτικό κομμάτι, δεν έχει να κάνει με το φλερτ. Έχει να κάνει καθαρά με έναν όριμο διάλογο μεταξύ δύο ανθρώπων. Με κάποια αφορμή θα καταλήξετε να συζητήσετε κάτι. Και εκεί είναι που θα δείτε ο ένας τον άλλον κάτι κοινό και γνώριμο και κάτι το οποίο θα το θαυμάσετε και θα σας αρέσει. Καταλαβες, θα υπάρχει αυτό το... Δεν είναι κάτι επιφανειακό. Δεν θα είναι, επιμένω, δεν μου βγάζει κατευθείαν αυτό το ότι μου αρέσει, σου αρέσω. Θα προκύψει μέσα από καταστάσεις και συζητήσεις. Όμως, έχω δύο φύλλα εδώ πέρα, τα οποία μου αρέσουν πάρα πολύ, γιατί από αυτό το περιβάλλον που είναι λίγο πιο επικοινωνιακό, με απόσταση και ψυχρό να το πω, έχω τη δυνατότητα, έχω την προοπτική για κάτι πιο ζεστό και περισσότερο συναισθηματικό μεταξύ σας. Καταλαβες, δηλαδή θα καταλάβετε ότι υπάρχει και αυτή η προοπτική μεταξύ σας. Θα το δείτε, δεν είναι γνωρίζω, συναντάω, μιλάω και επικοινωνώ, υπάρχει αυτό. Θα νιώσετε ότι υπάρχει και κάτι συν από αυτό που αισθάνεστε. Θα υπάρχει σίγουρα απόσταση, με την έννοια ότι δεν είναι κατευθείαν φλερτάρω, πλησιάζω, επικοινωνώ. Θα υπάρχει αυτή η απόσταση, θα υπάρχει κάτι πιο τυπικό μεταξύ σας. Γι' αυτό λέω ότι μπορεί και το περιβάλλον που θα είστε να έχει και μια διαφορετική χρειά που ίσως να μην επιτρέψει κατευθείαν να υπάρχει κάποια γνωριμία και να μιλήσετε λίγο σε διαφορετικό, πιο ανθρώπινο επίπεδο. Το βλέπω όμως ότι θα επιλέξετε το να προχωρήσει αυτή η σχέση παραπάνω, δηλαδή και οι δύο πλευρές. Δεν είναι ότι κάποιος έρχεται πιο έντονα και κάνει κάποια κίνηση. Μου αρέσει. Μου αρέσει αυτή η ενέργεια. Είναι διαφορετική. Βασικά, γιατί να μην μου αρέσει κάποια ενέργεια, από την έννοια ότι όταν ανοιγόμαστε σε έναν άνθρωπο και έχουμε ειλικρινείς προθέσεις, θα έρθουν και ωραία πράγματα. Είτε καταλήξουμε μαζί, είτε δεν καταλήξουμε μαζί. Θέλω τώρα να δω λίγο τη δυναμική μεταξύ σας και να τη συμπληρώσω με την εξέλιξη. Γιατί και αυτό δεν είναι ένα άνοιγμα που μου δείχνει κάτι το οποίο θα εξελιχθεί γρήγορα. Έχω όμως συναίσθημα, μου αρέσει πάρα πολύ, έχω δηλαδή εδώ, μου βγαίνει μια πρόταση για συναίσθημα, μου βγαίνει η διάθεση του να αισθανθώ, να ερωτευτώ, να αγαπήσω, έχω τους εραστές. Έχω πάρα πολύ ωραία δυναμική μεταξύ σας, μου αρέσει πάρα πολύ. Και θα το κρατήσω εδώ και θα βάλω και το συμπληρωματικό της
εξέλιξης. Πώς μπορεί να εξελιχθεί. Θα το βάλω μαζί αυτό, δυναμική και εξέλιξη. Γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Θα σου πω τώρα. Γιατί θέλω να σου λέω με ειλικρίνεια αυτό που αισθάνομαι, αυτό που βγαίνει, αυτό που βλέπω, που ερμηνεύω από τις κάρτες, αλλά και όλο αυτό την ενέργεια που αισθάνομαι ταυτόχρονα. Γιατί είπαμε είναι συλλογικό, οπότε έρχονται πολλές ενέργειες μαζί. Λοιπόν, θα σου πω λοιπόν ότι αυτός ο άνθρωπος που θα έρθει στη ζωή σου, όπως είπαμε και προηγουμένως, δεν θα φέρει και την... Δεν θα έρθει με κάτι πολύ έντονο. Ωραία. Δηλαδή, τι εννοώ με κάτι πολύ έντονο. Βλέπω προοπτική συναισθήματος. Βλέπω ότι μπορεί να εξελιχθεί αυτή η σχέση. Πραγματικά η δυναμική δηλαδή που μου βγάζει και με τους εραστές και με τον Βαλέ τον Κούπα μου δείχνει το ότι μπορεί πραγματικά να ανθίσει το συναίσθημα μεταξύ σας και να πείτε ότι θέλουμε να είμαστε μαζί. Υπάρχει ερωτική χημεία ανδιαφυσβήτητα. Από την άλλη πλευρά όμως βλέπω ότι υπάρχει και μία διάθεση, ανάγκη και επιθυμία για έλεγχο. Κάποιος κρατάει πράγματα μέσα του. Δεν θέλει να ανοιχτεί. Δεν μπορεί να ρίξει τις αμυνές του, τα τείχη του. Ενώ βλέπω ότι σίγουρα έχω τη μία πλευρά που είναι πιο ρομαντική, πιο ευαίσθητη, πιο δοτική και από την άλλη πλευρά έχω και μία ενέργεια που είναι πιο μαζεμένη, πιο ψυχρή, μπορεί να φαίνεται πιο πρακτική και κάποιες κινήσεις και συμπεριφορές να είναι λίγο πιο τυπικές. Τώρα, για το φίλο τώρα θα σου πω γιατί είπαμε, αυτό θα το δεις στην περίπτωσή σου. Μου βγαίνει η αρσενική ενέργεια, αυτή που είναι πιο ευαίσθητη και πιο δοτική και η θηλυκή ενέργεια μου βγαίνει λίγο πιο μαζεμένη, πιο συγκρατημένη. Αυτό όμως δεν σημαίνει και κάτι. Προχωράει, θα σου πω ότι προχωράει η εξέλιξη, δηλαδή εξελίσσεται αργά, σταθερά, δεν κάνει μία έκρηξη ας πούμε συναισθήματος και εκδήλωσης και εξομολόγησης. Υπάρχει έλξη, υπάρχει έντονη έλξη, έχετε προοπτική. Αλλά εδώ βλέπω ότι υπάρχουν διλήμματα, υπάρχουν σκέψεις, υπάρχουν υποσυνείδητοι φόβοι, υπάρχουν άλλα θέματα που πρέπει να τα διαχειριστείτε. Δεν ανοίγεστε πλήρως αυτό. Και επειδή πάμε τώρα, δεν βλέπω ξεκάθαρα την πλευρά του και την πλευρά σου, για να βάλω και εσένα μέσα στο παιχνίδι, να καταλάβουν πως εσύ κάπως το σταματάς, δεν είναι αυτή η ροή. Μου ταιριάζει λίγο και με το προηγούμενο άνοιγμα, δηλαδή και με το πρώτο άνοιγμα. Μπορεί να υπάρχουν κοινά στοιχεία. Αν κατευθείαν διάλεξες αυτό, άκου λίγο και το πρώτο το άνοιγμα. Μου βγάζει κάποια κοινά πράγματα. Βλέπω επιφυλακτικότητα. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα το να αποτραβηχτείτε, να υπάρχει απόσταση και εκεί που υπάρχει μια κίνηση κάποιος να κάνει πίσω και αυτό να οδηγεί σε συναισθηματική σύγχυση, σε απογοήτευση, σε πικρία, σε αμφιβολίες, σε απόσταση, σε ψυχρότητα και μετά πάλι να γίνεται μια έντονη επικοινωνία και μετά ξανά πίσω. Πάρα πολύ μου θυμίζει το προηγούμενο, πάρα πολύ. Έχω όρια και απόσταση και εδώ πέρα υπάρχουν θέματα που σας εμποδίζουν να προχωρήσετε τη σχέση αυτή, να την εξελίξετε, να ανοιχτείτε ο ένας στον άλλον. Υπάρχουν καθυστερήσεις. Μπρος, πίσω. Αλλά περιμένετε ο ένας τον άλλον. Δηλαδή δεν βλέπω το ότι υπάρχουν άλλα άτομα, άλλες γνωριμίες, άλλες καταστάσεις, τρίτα πρόσωπα. Περιμένετε. Απλώς δεν
ανοίγεστε ακόμα. Γιατί δεν ανοίγεστε ακόμα όμως? Τώρα είδες ότι και εδώ θα πρέπει τώρα να ρίξω. Ποια είναι τα εμπόδια μεταξύ σας? Γιατί? Τώρα, φυσικά δεν είναι όλες οι γνωριμίες για να προχωρήσουν και δεν σημαίνει ότι αυτό το άτομο έρχεται στη ζωή σου για να είναι το μοναδικό άτομο. Ο κάθε άνθρωπος έρχεται με κάποιο σκοπό. Κάτι μου δίνει, κάτι παίρνει, κάτι μας αφήνει. Ναι, εντάξει, εδώ πέρα υπάρχει έντονο... Είναι έντονο το στοιχείο. Εντάξει, λοιπόν. Πιθανότατα να υπάρχει το τέλος μιας εποχής. Ενός μεγάλου κεφαλαίου στη ζωή του ατόμου του συγκεκριμένου. Να έχει περάσει μια κατάσταση που το έχει κάνει να βλέπει εντελώς διαφορετικά τα πράγματα και να προσπαθεί να ισορροπήσει καταστάσεις. Να προσπαθεί να ζυγίσει πράγματα, να δει τι παίρνω, τι δίνω. Μπορεί να έχει και κάποιες άλλες υποχρεώσεις, επαγγελματικές, οικονομικές ευθύνες και άλλα θέματα που δεν την αφήνουν να αφιερώσει χρόνο. Και αυτό μπορεί να κάνει αυτό το άτομο να σταματάει, παύση, απόσταση και να σαν να δείχνει ότι ξέρεις τι, όλα τελείωσαν, τώρα δεν μπορώ να κάνω κάτι διαφορετικό. Στο τέλος του deck μου βγήκε και η εγκράτεια, είναι πολύ σημαντικό να το βγάλω και αυτό. Θα σου πω και εδώ ότι ο χρόνος μόνο θα δείξει αν πραγματικά αυτό το άτομο θέλει να έρθει στη ζωή σου και να μείνει. Ή να είναι κάτι το οποίο θα τελειώσει άδοξα με κάποιο τρόπο. Είπαμε, έχουμε ελεύθερη βούληση, επιλέγουμε όλοι μας, κάνουμε τις επιλογές μας και από εκεί και πέρα αλλάζει και η ενέργεια, αλλάζει και η διαδρομή των αποφάσεων. Το θέμα είναι ότι δεν βλέπω κάτι το οποίο θα οδηγήσει απρόσκοπτα και ανεμπόδιστα σε μία σχέση μεταξύ σας που θα ανθίσει και θα καλλιεργηθεί εύκολα. Άρα, εδώ βλέπω ότι θα τραβήξει καιρό. Θα τραβήξει καιρό. Και δεν μου βγαίνει ακόμα κάτι πιο σίγουρο μεταξύ σας, πιο σταθερό. Κατάλαβες. Οπότε θα δεις και εσύ σε ποια φάση βρίσκεσαι. Αν θέλεις και εσύ όντως να δοκιμάσεις κάτι τέτοιο ή θέλεις απλά να το αφήσεις και να φύγει. Έχω τον Ερμή. Είναι πολύ σημαντική η επικοινωνία μεταξύ σας και εγώ αισθάνομαι από το ρίξιμο ότι πολύ συχνά θα χάνεται η επικοινωνία. Θα υπάρχουν παύσεις, θα υπάρχουν περίοδοι που δεν θα μιλάτε ενδεχομένως. Σε δεύτερη ανάγνωση μπορεί να μου βγάζει το δίδυμο, τον καρκίνο, υδροχόος, ο πλούτονας έχει να κάνει με το υποσυνείδητο, με φοβίες, με τραύματα του παρελθόντος και με το σκορπιό, φωτιά, οπότε εδώ θα βάλουμε όλα τα ζώδια της φωτιάς, κρυός, λέων, τοξότης και τέλος έχουμε την Αφροδίτη που βγάζει το ζυγό, αλλά η Αφροδίτη μου βγάζει και την έλξη. Και πρέπει να υπάρχει ισορροπία μεταξύ σας. Δεν το βλέπω αυτό πολύ έντονο, δηλαδή σαν να μην είναι καλός και η χρονική στιγμή που βρίσκεστε, να είναι λίγο ακατάλληλη. Θα το καταλάβεις και εσύ στην πορεία, γνωρίζοντας αυτό το άτομο θα το αντιληφθείς. Πάμε να δούμε και έτσι λίγο καρτούλες. Με κάποια συμβούλια, με κάτι έτσι λίγο που θέλει να σου πει εδώ η τράπουλα. Πολύ ωραία. Αυτό που αισθάνομαι, και είναι πάρα πολύ έντονο, είναι το ότι εσύ είσαι σε μια φάση που θέλεις να ζήσεις κάτι έντονο, θέλεις να ζήσεις κάτι μαγικό, θέλεις να εξερευνήσεις, αναζητάς μια σχέση, μια ενέργεια, έναν άνθρωπο που θα σου φέρει κάτι διαφορετικό στη ζωή σου. Μπορεί και εσύ να πέρασες μια λίγο πιο σκοτεινή περίοδο και πιο βαριά συναισθηματικά και ψυχικά και ίσως να θέλεις λίγο να επεκτείνεις και εσύ τους ορίζοντές σου και να δεις λίγο παραέξω τι συμβαίνει. Μου είναι πολύ έντονο το στοιχείο εδώ πέρα του... Πώς να το πω τώρα... Αισθάνομαι ότι πρέπει να δώσεις λίγο χρόνο στον εαυτό σου, άσχετα από σχέσεις, άσχετα από καινούργια πρόσωπα στη ζωή σου. Αισθάνομαι λίγο ότι ίσως θα έπρεπε να δώσεις χρόνο και να απελευθερωθείς, να πας μια εκδρομή, ένα ταξίδι, ένα περίπατο, να δεις
άλλα μέρη, να δεις έτσι λίγο, να συναναστραφείς με διαφορετικό κόσμο. Ίσως έχεις ανάγκη κι εσύ, γι' αυτό και έρχεται αυτή η ενέργεια στη ζωή σου, που είναι τόσο κουμπωμένη. Κατάλαβες. Είναι και το τι βγάζουμε κι εμείς προς τα έξω. Πολλές φορές είναι και αυτό. Όταν δεν είμαστε κι εμείς πολύ έτοιμοι να ανοιχτούμε και να δοθούμε, είναι σαν να το εκπέμπουμε με κάποιο τρόπο και μπορεί να έλκουμε καταστάσεις που είναι μπλοκαρισμένες και αυτές από μόνες τους. Οπότε εγώ αυτό που αισθάνομαι είναι ότι θέλω να σε παροτρύνω να περάσεις χρόνο με τον εαυτό σου, με φίλους, με φίλες, να κάνεις πράγματα που σε ευχαριστούν και λίγο με αυτόν τον τρόπο να ανοίξεις την ψυχούλα σου και την ενέργειά σου για να έρθει και ένα άτομο το οποίο θα κουμπώσει πάνω σου. Γιατί αυτή η κατάσταση εδώ μου δείχνει πολύ μπλοκάρισμα, μου δείχνει... δεν μου βγάζει τη σχέση. Αν αυτό αποζητάς αυτή τη στιγμή, δεν μου βγάζει τη σχέση. Μου βγάζει ένα άτομο το οποίο λίγο θα μας μπερδέψει και ενδεχομένως δεν θα σε αφήσει κιόλας να δεις και τι υπάρχει εκεί έξω. Αυτό θα σου πω. Λοιπόν, θα το κλείσω αυτό το ρίξιμο. Εύχομαι πραγματικά κάποια πράγματα να σε βοηθήσουν στο μέλλον για το άτομο το οποίο θα γνωρίσεις ή που ήδη έχεις γνωρίσει και συμβαίνει τώρα αυτή η επαφή μεταξύ σας. Κράτα ό,τι αντυχεί μέσα στην ψυχούλα σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ και με άκουσες και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Να δούμε τώρα και σε αυτή την καρτούλα, αφού καθαρίσαμε την ενέργεια από τα προηγούμενα ανοίγματα, πάμε να δούμε τώρα αυτό το νέο άτομο εδώ που έρχεται στη ζωή σου ή μπορεί να ήρθε τώρα και να το γνωρίζεις και να μιλάτε και να υπάρχει επαφή. Ποια είναι η ενέργεια αυτού του ατόμου? Ποια είναι η ενέργεια αυτού του νέου ατόμου που έρχεται εδώ στη ζωή σου? Για να δούμε τώρα. Θα έχει κάτι διαφορετικό από τα δύο προηγούμενα ανοίγματα, γιατί πραγματικά μου έμοιαζαν πάρα πολύ. Είχαν πολλές ομοιότητες. Έχω άρα παρόμοιες ενέργειες εκεί έξω τώρα. Λοιπόν, ωραία. Να το στρώσω εδώ. Τέλει. Εδώ λοιπόν έχω μία λίγο πιο έντονη ενέργεια. Έχω ένα άτομο το οποίο είναι λίγο κάπως πιο έντονο, πιο παρορμητικό, θα κάνει την πρώτη κίνηση, πιο αυθόρμητα, δεν θα το πολύ σκεφτεί, θα πάρει το ρίσκο, δεν θα έχει δεύτερες τρίτες σκέψεις μέσα του, θα πει μου αρέσει, πάμε να γνωρίσουμε ποια είναι, τι γίνεται, τι συμβαίνει. Μου βγάζει έτσι λίγο αυτό το πάθος και αυτή τη φωτιά, είναι έτσι λίγο πιο έντονο, έχω δηλαδή το στοιχείο της παρόρμησης. Είναι ένα άτομο το οποίο μου βγάζει αυτοπεποίθηση, μου βγάζει δυναμισμό, δεν σημαίνει ότι δεν έχει βάθος. Υπάρχουν πράγματα, σκέψεις, αμφιβολίες, άγχη, ψυχολογικά θέματα, που τα κρατάει μέσα του. Ωραία, άρα είναι ένα άτομο το οποίο έχει βάθος, είναι σκεπτόμενο, κρατάει πράγματα για τον εαυτό του, έχει έντονο ίσως και το στοιχείο της διαίσθησης, μπορεί σαν άτομο να είναι και λίγο διαισθητικό, να αντιλαμβάνεται γρήγορα την ενέργεια των ανθρώπων γύρω του, κάτι σε σένα να την τραβήξει πιο έντονα και να θέλει να κάνει κάτι παρορμητικά έτσι, ότι ξέρεις, με τραβάει αυτό το άτομο, θέλω να το προσεγγίσω και να το μιλήσω. Μπορεί να σου φανεί λίγο ανώριμο, ως προς τον τρόπο και τη συμπεριφορά, ή να είναι έτσι λίγο πιο νέο άτομο, πιο νεαρό. Μου βγάζει αυτό της νεαρής ηλικίας, αυτό το ότι δεν θα το πολύ σκεφτώ ρε παιδί μου, αφού θέλω. Πάμε. Από την άλλη την πλευρά όμως, ο Βασιλιάς Πεντάκτηνο μου βγάζει και μία σοβαρότητα και μία γιωμένη προσέγγιση. Άρα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει και τα δύο τα στοιχεία έντονα μέσα του. Θα κάνει κάτι από τη στιγμή που όντως αισθάνεται ότι θέλει να κάνει κάτι, θα υπάρχει έλξη, αλλά οι κινήσεις του μετά θα είναι πολύ μετρημένες. Δεν μπορείς να τον διαβάσεις πλήρως, θα υπάρχει αυτή η ασάφεια ενδεχομένως, μπορεί να σου δείχνει και μετά να το παίρνει πίσω με κάποιο τρόπο ή να μην έρθει ξεκάθαρα απέναντί σου, δηλαδή εκεί που λες ότι να του τράβηξα το ενδιαφέρον, ήρθε, μιλάμε, κάνουμε, μετά ξαφνικά να κρατήσει μια απόσταση. Λοιπόν, ο καθένας έχει το παρελθόν του, έχει τα θέματα του, τα ψυχολογικά του και κάπως προσπαθεί λίγο να τα διαχειριστεί.
Δεν βλέπω σταθερότητα δηλαδή, στη διάθεσή του, στο συναισθημά του, στον τρόπο που σκέφτεται, σαν να προσπαθεί να ισορροπήσει κάπως κι αυτό το άτομο. Κάπως έτσι θα το πω. Ναι, κάπως έτσι θα το πω. Είπαμε, τώρα είναι η ενέργεια που μας βγάζει αυτό το άτομο και στα πρώτα στάδια της γνωριμίας σας. Οπότε θα είναι λίγο προφανώς στη δυναμική μετά θα δούμε λίγο πώς θα εξελιχθεί το μεταξύ σας. Λοιπόν, άρα εδώ βλέπουμε ένα άτομο το οποίο ρισκάρει. Πιο έντονο από τα άλλα τα άτομα. Πάμε να δούμε το περιβάλλον. Πού θα γνωριστείτε, με ποια περίσταση, πώς θα βρεθείτε, πώς θα συναντηθείτε. Να δούμε λίγο το χώρο. Ωραία. Τι άλλο έχεις να μου πεις για το χώρο? Ωραία. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα διαφορετικό τρόπο, μέρος, κατάσταση συνάντησης σε σχέση με τα δύο προηγούμενα. Έχω τον τροχό της τύχης. Όταν μου βγαίνει ο τροχός της τύχης, μου δείχνει πάντα κάτι απρόσμενο. Κάτι που δεν το περιμένω, κάτι το οποίο πραγματικά είναι τελείως συγκυριακό. Δεν θα πω συμπτωματικό. Μπορεί δηλαδή να βρεθείτε, έχω βέβαια και τον Βασιλιά το Πεντάκτηνο, που μου βγάζει περισσότερο επαγγελματικό περιβάλλον ή κατάσταση, μέρος που να έχει να κάνει με κάποια δουλειά, με κάποιες υποχρεώσεις, πώς να το πω τώρα. Μπορεί να είναι ακόμα και μία υπηρεσία, ας πούμε. Ένας τέτοιος χώρος, κατάλαβες, που πας να κάνεις να διεκπεραιώσεις μία κατάσταση, Δηλαδή, αυτό το χαρτί μου βγαίνει σε πολλές περιστάσεις. Πραγματικά μου έχει βγει με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Μπορεί να είναι η εφορία, για παράδειγμα. Μπορεί να είναι δικηγορικό γραφείο, μπορεί να είναι ο λογιστής. Αλλά μπορεί να είναι και ένα επαγγελματικό περιβάλλον, στο οποίο με κάποιο τρόπο δεν συνεργάζεσαι με αυτό το άτομο, δεν είναι ένα γνώριμο άτομο. Αυτό το άτομο θα το γνωρίσεις συγκυριακά, μπορεί και μέσα από τη δουλειά σου, από κάποια συνάντηση, να είναι κάποιος πελάτης, πιθανός πελάτης. Ένα τέτοιο, αλλά εντελώς το ξαφνικό. Είναι τελείως απρόσμενη αυτή η συνάντηση. Δεν είναι καν προγραμματισμένο αυτό. Απλά προκύπτει. Υπάρχει απόσταση. Υπάρχει απόσταση. Αυτό. Είναι πολύ έντονο αυτό το πράγμα. Υπάρχει απόσταση γιατί μπορεί να υπάρχει αυτή η έλξη, καταλαβαίνεις αυτό το ότι μου αρέσει αυτό που βλέπω, αυτό που αισθάνομαι, δηλαδή μιλάω μαζί του, μαζί της, τον έχω δει, κάτι κάνουμε, συζητάμε και μου βγαίνει το ότι μου αρέσει αυτή η ενέργεια, αλλά υπάρχει απόσταση, υπάρχουν όρια, υπάρχουν κανόνες, σαν να μην μπορείτε να κάνετε κάτι, σαν να μην μπορείτε να το πάτε παραπέρα. Το δύο το πεντάκτηνο μου δείχνει υποχρεώσεις, μου δείχνει ότι προσπαθεί κάπως αυτό το άτομο να ισορροπήσει κάποια πράγματα, μπορεί να έχει κάποιες ευθύνες, να υπάρχει ένας φόρτος, να υπάρχουν υποχρεώσεις, αλλά μπορεί να μου δείχνει ότι υπάρχει και κάποια άλλη κατάσταση που προσπαθεί να τη διαχειριστεί. Και γι' αυτό να είναι επιφυλακτικό αυτό το άτομο απέναντί σου, να μην σου δείξει κατευθείαν, να μην πρέπει, ίσως και λόγω του χώρου και της κατάστασης και της συγκυρίας, να μην πρέπει να σου δείξει κάτι παραπάνω. Αυτό θα σου πω. Λοιπόν, και θα πάμε τώρα να δούμε τη δυναμική μεταξύ σας. Και εδώ πάλι βλέπω περιορισμούς και εδώ βλέπω κάτι το οποίο δεν ακόμα.
νιώσουμε λίγο τη δυναμική μεταξύ σας και μετά θα βάλω μαζί και την εξέλιξη δίπλα για να το διαβάσουμε λίγο συνολικά. Εδώ έχω και έξτρα. Θα σου εξηγήσω τη συγκεκριμένη ταρό. Έχω και δύο έξτρα κάρτες, έξτρα φιγούρες που τις διαβάζω λίγο συμπληρωματικά. Όταν δηλαδή εμφανιστούν. Έχω και εδώ, βρε παιδί μου, έντονη την ενέργεια. Έντονες καταστάσεις. Είναι τα ανοίγματα αυτά μου δείχνουν ανθρώπους που έρχονται ίσως σε φάσεις που περνούν έντονα πράγματα, έντονες καταστάσεις. Και εσύ τώρα που ακούς αυτό το άνοιγμα μπορεί να είσαι σε μια φάση τέτοια. Και είπαμε, είμαστε κι εμείς δέκτες πραγμάτων που ελκύουμε με τον τρόπο μας. Δεν σημαίνει ότι πάντα, επειδή εμείς επιθυμούμε να γνωρίσουμε κάποιο νέο άτομο, είμαστε και έτοιμοι. Εδώ ωστόσο έχω μια διαφορετική τροπή και μου αρέσει. Λοιπόν, εδώ τώρα τα πράγματα παίρνουν άλλη τροπή. Ωραία. Και βλέπω ότι γενικά αλλάζει το σκηνικό από το πώς θα ξεκινάει αυτή η σχέση, την αρχή, το πρώτο διάστημα, μέχρι ουσιαστικά να πέσουν οι άμυνες και μετά να αποφασίσετε και οι δυο ότι θέλετε να είστε μαζί. Δηλαδή, εδώ βλέπω προοπτική. Ξεκάθαρο. Είναι πάρα πολύ έντονο το στοιχείο. Θα σου πω τώρα. Υπάρχει ισορροπία. Από την αρχή είναι σαν να προσπαθείτε και οι δυο να θέσετε κάποια όρια και κάποιους κανόνες. Δηλαδή, θέλετε να υπάρχει ισορροπία στη σχέση. Θέλετε να είναι ισότιμη σχέση. Αυτό που θα δώσω, αυτό θα πάρω. Αυτό μπορεί να έχει ως αποτέλεσμα στην αρχή να υπάρχουν κάποιες άμυνες, να υπάρχουν κάποιες αντιπαραθέσεις, μπορεί κάποιος να κρατάει λίγο παραπάνω πράγματα μέσα του, σαν να θέλει να προστατεύσει τον εαυτό του. Αυτό όμως από τη στιγμή που έχω το χαρτί του θανάτου, μου βλέπω ότι τελειώνει. Και πώς τελειώνει. Και εδώ θα σου απαντήσω για αυτό το έξτρα χαρτί, που το έχω στη συγκεκριμένη τράπουλα και μου δείχνει, θα το πω πολύ πιο απλά, σαν η θεά τύχη να σας ευνοεί. Δηλαδή, αυτό το άτομο που θα έρθει στη ζωή σου, το συγκεκριμένο που βλέπω και έχει αυτή την ενέργεια, έρχεται με σκοπό πραγματικά να σου δώσει πολύτιμα μαθήματα ζωής και να σε κάνει να χαμογελάσεις και να ερωτευτείς και να αγαπήσεις. Ο βασιλιάς Κούπα μετά και ο βασιλιάς Σπαθί μου δείχνει ότι υπάρχει ισορροπία ανάμεσα στη λογική και το συναίσθημα. Δεν θα σε παρασύρει ο έρωτας και το πάθος, αλλά ούτε θα σε συγκρατήσει απόλυτα και η λογική σου και το πρακτικό κομμάτι. Και τους δυο. Αναφέρομαι και στους δυο σας. Ο άσος ο Κούπα που καταλήγετε και οι δυο μου δείχνει ότι θα υπάρχει έντονο συναίσθημα αληθινό, πηγαίο και αυθεντικό μεταξύ σας. Έχω έρωτα. Έχω ερωτική εξομολόγηση. Έχω δύο ανθρώπους που περνώντας από κάποιες καταστάσεις και έχοντας κάποιες άμυνες και κάποια τύχη προστασίας, αποφασίζουν μέσα από διάφορες καταστάσεις και συζητήσεις να δοθούν ο ένας τον άλλον και να επιδιώξουν μια σχέση. Και αυτό μου βγαίνει πάρα πολύ έντονα εδώ πέρα στην εξέλιξη, που έχει να κάνει ακριβώς με το γεγονός ότι ενώ στην αρχή μπορεί να υπάρχει μια επιφυλακτικότητα και μια ανάγκη για έλεγχο του συναισθήματος και του τι λέω και του τι δείχνω, γιατί θέλω να καταλάβω ότι και η άλλη πλευρά αισθάνεται το ίδιο με μένα και ότι η άλλη πλευρά νιώθει και θέλει το ίδιο πράγμα με μένα, σαν να θέλω να συμπλεύσω προτού να αποφασίσω ότι θα μπω σε αυτό το καράβι. Και εδώ βλέπω ότι έχω πολύ έντονη εξέλιξη μετά από αυτό. Αλλάζει μετά ο ρυθμός. Έχω έντονη έλξη, έχω χαρά μεταξύ σας, επαφή, εξόδους, όμορφες στιγμές, κοινωνικότητα. Θέλετε να έχετε κοινές στιγμές μεταξύ σας. Βλέπω ότι η επικοινωνία σταδιακά ανθίζει και ανοίγεστε και οι δύο, αλλά με πολύ σταθερή βάση. Δεν είναι κάτι έντονο, δεν είναι κάτι παρορμητικό, δεν είναι κάτι που σου παίρνει τα μυαλά.
Είναι κάτι που το αφήνεις να εξελιχθεί και όταν αισθάνεσαι πραγματικά ότι είστε στο ίδιο μήκος κύματος ο ένας με τον άλλον, αφήνεστε. Και από τη στιγμή που θα αφεθείτε αμοιβαία και συνειδητά, υπάρχει σταθερότητα και συναισθηματική ικανοποίηση. Ανθίζει αυτή η σχέση, ανθίζει αυτό το συναίσθημα μεταξύ σας, είναι γόνιμο το έδαφος, είναι συνειδητό, είναι κοινή απόφαση, είναι έλξη, είναι έρωτας ο οποίος έρχεται μέσα από... Πώς να το θέσω τώρα. Δεν θα το θέσω μέσα από τη λογική, αλλά θα το θέσω ότι είστε συνειδητοποιημένοι άνθρωποι και οι δυο σας. Αυτό θα πω. Είναι, σε αντίθεση με τα προηγούμενα, εδώ βλέπω το ότι ενδεχομένως να έχετε διαχειριστεί τα θέματα του παρελθόντος ή όταν θα γνωρίζεστε, μόλις να έχει τελειώσει μια φάση που να είστε και οι δύο ανοιχτοί. Κρατάτε κάποιες άμυνες στην αρχή, αλλά συναισθηματικά είστε έτοιμοι για να αγαπήσετε. Και αυτό βγαίνει πάρα πολύ έντονο σε αυτό. Οπότε βλέπω ότι εδώ πέρα υπάρχει εξέλιξη. Σε αυτό το συγκεκριμένο άνοιγμα βλέπω ότι υπάρχει εξέλιξη και ότι αυτός ο άνθρωπος που θα έρθει στη ζωή σου θα έρθει για να κάνετε σχέση. Είπαμε τώρα με τις όποιες προϋποθέσεις, προφανώς, αλλά εξελίσσεται. Εδώ βλέπω πραγματικά ότι έχετε μια σχέση, υπάρχει έρωτας, υπάρχει αγάπη, υπάρχει δοτικότητα και από τη στιγμή που θα αποφασίσετε ότι θέλετε να προχωρήσετε συνειδητά ο ένας με τον άλλον, προχωράει όλο ανεμπόδιστα. Έχω τον Άρη, μου βγάζει και αυτή την έλξη. Σε δεύτερη ανάγνωση είναι ο κρυός μας, έχω το δίδυμο. Ο Ερμής επίσης μου ενισχύει το ζώδιο του διδύμου, μου δείχνει όμως ότι υπάρχει και ωραία επικοινωνία μεταξύ σας. Και έχω πάλι εδώ, ορίστε, ο ουρανός, που είναι αυτό ακριβώς το στοιχείο του τροχού της τύχης στην αρχή, απρόβλεπτη γνωριμία. Δεν το είχες στο μυαλό σου, δεν το προγραμμάτιζες, δεν το περίμενες, έτυχε. Ζυγός, όπως και η ανάγκη μεταξύ σας για αρμονία και αμοιβαιότητα. Κρυός, πάλι μου το ενισχύει με τον Άρη. Έντονο το στοιχείο. Γενικά τη φωτιά την αισθάνομαι πολύ έντονα, θα σου πω. Ταύρος. Και μου βγήκε και η Σελήνη, που έχει να κάνει και με αυτά που είπαμε προηγουμένως, το συναίσθημα της αμφιβολίας, λίγο οι άμυνες και κατ' επέκταση και ο καρκίνος. Πολύ ωραίο αυτό το άνοιγμα, θα πω. Άλλη ενέργεια, άλλοι άνθρωποι. Άλλα πράγματα ζητάς, άλλα πράγματα σε σχέση με τα προηγούμενα ανοίγματα εννοώ. Ετοιμότητα. Εγώ εδώ πέρα βλέπω μια ετοιμότητα, μια ωριμότητα και ποτέ δεν μας απογοητεύει αυτός ο συνδυασμός, νομίζω. Πάρα πολύ ωραία. Υπάρχει εδώ, υπάρχει έντονη προοπτική για να υπάρξει, να ανθίσει ο έρωτας, η αγάπη, να υπάρχει ισορροπία και αρμονία. Πάλι μου βγαίνει όπως και με το ζυγό που μου βγήκε. Και πραγματικά με αυτόν τον τρόπο, και εφόσον θα δώσετε όντως τον απαραίτητο χρόνο και χώρο ένας τον άλλον για να ξεδιπλωθείτε και για να ανοιχτείτε σαν άνθρωποι και να έρθετε πιο κοντά, αποκαλύπτονται πάντα και πολλά πράγματα με αυτόν τον τρόπο. Μαθαίνουμε και για τον εαυτό μας, μαθαίνουμε και για την άλλη πλευρά και εγώ βλέπω ένα κοινό ταξίδι. Βλέπω ένα κοινό ταξίδι μεταξύ σας, βλέπω μια πορεία η οποία είναι... Όλες οι πορείες, όλες οι σχέσεις έχουν εμπόδια και θέματα. Αλλά βλέπω ότι στην αρχή είναι αυτό που έχετε να διαχειριστείτε και μετά απλά είναι αυτά που θα έρθουν μέσα από τη σχέση, μέσα από αυτή την κοινή σας πορεία. Θα αισθάνετε πραγματικά ο ένας για τον άλλον ότι καλώς είμαι εδώ, όντως εδώ ανήκω. Θα το αισθανθείς αυτό το πράγμα, μου αρέσει πάρα πολύ και θέλω να έχεις εμπιστοσύνη αν είσαι σε μια φάση που έχεις αμφιβολίες, που πιστεύεις ότι ίσως δεν θα έρθει κάποιο άτομο ή υπάρχουν άλλα θέματα. Εγώ θα σου πω, όπως λέει και η κάρτα μου πάνω το intuition, να ακούσεις τη διαίσθησή σου, τη φωνούλα μέσα σου και θα καταλάβεις ότι αυτό το άτομο είναι αυτό που σου μιλάω εδώ. Εύχομαι πραγματικά να πάρεις από αυτό το άνοιγμα όλες τις πληροφορίες που χρειαζόσουν. Κράτα ό,τι αντυχεί μέσα στην ψυχούλα σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ και μοιράστηκες αυτό μαζί μου και την ενέργειά σου και το χρόνο σου. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο ρίξιμο.